Φιλοξενούμε τον κύριο Σπύρο Βασιλάκο, αστρονόμος, μαθηματικός και μάλιστα διευθυντής του Ινστιτούτου Αστρονομίας, Αστροφυσικής, Διαστημικών Εφαρμογών και Τηλεπισκόπησης, και με ένα εκπληκτικό έργο που υπάρχει στην Κορινθία, για το οποίο θα μας μιλήσει και ο ίδιος. Κύριε Βασιλάκο, καλησπέρα σας, τι κάνετε, πώς είστε? Καλησπέρα, μια χαρά. Καλησπέρα σε εσάς και στους ακροατές σας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Οφείλω να σας ομολογήσω, είχαμε μιλήσει πριν από αρκετό καιρό εδώ στον Talk Radio 989 by Alpha και έχω δεχτεί πάρα πολλά μηνύματα που μου λένε τον κύριο Βασιλάκο που μιλάει για το διάστημα και το σύμπαν. Έχει προκαλεί, ξέρετε, αυτές οι συζητήσεις προκαλούν πάντα ένα τεράστιο ενδιαφέρον. Και τα λέτε και πολύ ωραία, έτσι, κακά τα ψέματα. Εντάξει, δεν ξέρω αν τα λέω ωραία. Πάντως σίγουρα το διάστημα, η αστρονομία, η επιστήμη νομίζω ότι προκαλούν το ενδιαφέρον της κοινής γνώμης. Και αυτό νομίζω πρέπει να είναι και ένα μάθημα γενικά, δεν θα έλεγα προς τους δημοσιογράφους, αλλά σε όσους έχουν έτσι συχνότητες και μπορούν να επικοινωνούν το δημόσιο λόγο. Σωστό. Ότι θα πρέπει να δίνουν το λόγο στους επιστήμονες γενικά. Ακριβώς. Έχετε απόλυτο δίκιο. Έτσι ώστε να μιλούν για αυτά τα θέματα. Έχετε απόλυτο δίκιο. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε και ας πιάσουμε το νήμα. Λοιπόν, κύριε Βασιλάκο, έτσι διαβάζω γιατί έχουμε και μια ενότητα στο σαν σήμερα. Σαν σήμερα, το 2003, ένας αστεροειδής με διάμετρο έως και 10 μέτρα πέρασε τα ξημερώματα πλησιέστερα στη Γη από οποιονδήποτε άλλον, αλλά έγινε αντιληπτός περίπου 10 ώρες αργότερα από Αμερικανούς αστρονόμους. Το γνωρίζετε, φαντάζομαι, το συμβάν αυτό οπωσδήποτε. Και το ερώτημα είναι το εξής. Πόσο πιθανό είναι να βρεθούμε αντιμέτωποι με ένα τέτοιο φαινόμενο που να μην το αντιληφθούμε έγκαιρα και, όπως βλέπουμε και στις ταινίες, να κινδυνεύσει ο πλανήτης? Πράγματι αυτό συνέβη πριν από 20 χρόνια. Από τότε όμως έχει περάσει αρκετός καιρός και οι διαστημικές υπηρεσίες, η NASA, ο Ευρωπαϊκός Οργανισμός Διαστήματος, η Ιαπωνική Διαστημική Υπηρεσία αλλά και άλλες έχουν εργαστεί προς την κατεύθυνση της εκπώνησης πολιτικών αναφορικά με τη λεγόμενη πλανητική άμυνα. Και τώρα που μιλάμε, περνάει ένας μικρός αστεροειδής, ο οποίος έχει διαστάσεις ως ένα μικρό λεωφορείο και μάλιστα ακολουθεί μια παραβολική τροχιά και θα μείνει σχετικά κοντά μας. Είναι ορατός, μπορούμε να τον δούμε με κάποιο τρόπο? Για 2 μήνες. Δεν είναι ορατός με τα μάτια μας, γιατί είναι μικρός αστεροειδής. Όμως με κιάλια ή με μικρά τηλεσκόπια μπορούμε να τον δούμε. Δηλαδή θέλω να πω ότι οι αστεροειδείς είναι ουράνια χρώματα, τα οποία είναι μέρος του πλανητικού μας συστήματος. Δημιουργήθηκαν την εποχή που δημιουργήθηκε το ίδιο το πλανητικό σύστημα, περίπου πριν από 4,5 με 5 δισεκατομμύρια χρόνια. Βρίσκονται σε συγκεκριμένες περιοχές του πλανητικού μας συστήματος και κάποιες στιγμές ξεφεύγουν και μπορούν να πλησιάσουν κοντά στη Γη. Και δυνητικά θα μπορούσαν κάποιοι από αυτούς να γίνουν επικίνδυνοι. Γι' αυτό λοιπόν εκπονούνται συγκεκριμένες πολιτικές και απλά θα ήθελα να σας αναφέρω, ίσως το θυμάστε, πέρσι έγινε και ένα σχετικό πείραμα από την NASA, όπου έστειλε ένα διαστημόπλιο σε έναν αστεροειδή, τον λεγόμενο DART, για να εκτρέψει την τροχιά του συγκεκριμένου αστεροειδή. Δεν ήταν πάρα πολύ μεγάλος, αλλά ούτε και πολύ μικρός. Είχε διαστάσει, η διάμετρος του, αν θυμάμαι καλά, κοντά στα 100 μέτρα και κατάφερε τελικά να τον εκτρέψει. Και εμείς με τα τηλεσκόπια μας, τα επίγεια, μεταξύ αυτών και τα τηλεσκόπια του Εθνικού Αστροσκοπείου Αθηνών, παρακολουθούσαμε στη συνέχεια την τροχιά μετά την υποτιθέμενη εκτροπή για να επιβεβαιώσουμε ότι εξετράπη. Και πράγματι εξετράπη, και αυτό ήταν το πρώτο, αν θέλετε, αποδεικτικό στοιχείο ότι η ανθρωπότητα έχει τη δυνατότητα να εκτρέψει τουλάχιστον μεσαίου μεγέθους αστεροειδείς. Ένας αστεροειδής για να κάνει μια πολύ μεγάλη καταστροφή, τι χαρακτηριστικά πρέπει να έχει και τι διάμετρος, ποια είναι η διάμετρος, ποια διάμετρο και πάνω προκαλεί την καταστροφή μεγάλη στον πλανήτη? Κοιτάξτε να δείτε, οι διάμετροι των αστεροειδών και γενικά των μικρών μετεωριτών που έχουν πέσει στη Γη, και αστεροειδείς έχουν πέσει στη Γη κατά το παρελθόν, και εικάζουμε ότι κατέστρεψαν τον πλανήτη σχεδόν ολοκληρωτικά και κατέστρεψαν την ζωή των δεινοσαύρων. Βέβαια. Και μέσω βεβαίως από την καταστροφή της ζωής των δεινοσαύρων επανήλθε πολύ αργότερα η ζωή και μέσα σε αυτή τη ζωή εντάχθηκε και ο άνθρωπος. Άρα θέλω να πω ότι μέσα από μια καταστροφή του πλανήτη δημιουργήθηκε μια άλλη ζωή από την οποία προερχόμαστε κι εμείς. Αλλά αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Επομένως έχουμε, αν θέλετε, την τύχη
να βρισκόμαστε σχετικά εσωτερικά στο ηλιακό σύστημα, δηλαδή είμαστε μετά τον Ερμή, ο πλανήτης ο δικός μας κοντά στον ήλιο, και ο πλανήτης Άρης και ο Δίας λειτουργούν σαν ασπίδες, διότι κυρίως οι αστεροειδείς βρίσκονται σε αυτή την περιοχή. Και οι βαρυτικές αλληλεπιδράσεις αυτών των πλανητών λειτουργεί, αν θέλετε, αποτρεπτικά. Μας προστατεύουν. Κατά μία έννοια, ναι. Βεβαίως, επειδή είναι πολλά τα ουράνια σώματα αυτά, κατά καιρούς πλησιάζουν την τροχιά μας, αυτά που ονομάζονται σώματα τα οποία μπορούν να έχουν και μια σχετική εγκύτητα, και βεβαίως τα παρακολουθούμε και υπάρχουν, όπως είπα, πολιτικές, και εδώ θα ήθελα να σας αναφέρω, μιας και τονίσατε το project στην Κορινθία, ότι το αστεροσκοπείο στην Κόρινθο, στο Κρυονέρι Κορινθίας, που είναι πάνω από το Κιάτο, έχει ενταχθεί στρατηγικά από τη διοίκηση του Εθνικού Αστεροσκοπείου Αθηνών ακριβώς προς αυτή την κατεύθυνση. Δηλαδή, από τη μια πλευρά παρακολουθούμε τέτοια αντικείμενα και δίνουμε τις τροχές αυτών των αντικειμένων στον Ευρωπαϊκό Οργανισμό Διαστήματος και στο Κέντρο Επιχειρήσεων στην Ευρώπη, και από την άλλη παρακολουθούμε και τις τροχές των δορυφόρων, διότι η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει αποφασίσει να βάλει μια τάξη στις τροχές των ευρωπαϊκών κυρίως δορυφόρων, βεβαίως στο χάος που επικρατεί, γιατί πρέπει να ξέρω ότι υπάρχουν πάνω από 50.000 δορυφόροι στη τροχιά γύρω από τη Γη αυτή τη στιγμή. Υπάρχει μια χαοτική κατάσταση και πρέπει να μπει μια τάξη σε αυτές τις τροχιές. Εμείς ως χώρα πρόσφατα ενταχθήκαμε στο σκληρό ευρωπαϊκό πυρήνα μετά από αξιολόγηση, και εδώ και ένα χρόνο είμαστε επιχειρησιακοί, και μέσα σε όλο αυτό το πλαίσιο προχωρούμε σε έργα ανάταξης της υποδομής μας συνολικά, και κτηριακές υποδομές αλλά και νέος εξοπλισμός, για να μπορούμε να επιτελέσουμε αυτή την εθνική αποστολή που έχουμε αναλάβει στο Εθνικό Αστεροσκοπείο Αθηνών. Παράγεται ένα τεράστιο έργο και διαβάζω, κύριε Βασιλάκο, διαστημικός κόμβος στο αστεροσκοπείο Κρυονερίου, ο οποίος είναι και ο μεγαλύτερος στην νοτιοανατολική Ευρώπη. Ναι, πράγματι αυτός είναι ο στόχος, όπως είπα πριν. Έχουμε μια μεγάλη χρηματοδότηση που έχουμε λάβει από το Ταμείο Ανάκαμψης και από την Περιφέρεια Πελοποννήσου, και σχεδιάζουμε ακριβώς τον διαστημικό κόμβο. Τα έργα ήδη έχουν ξεκινήσει εδώ και ένα χρόνο. Τόσο τα κτηριακά έργα πηγαίνουν παράλληλα. Το Master Plan λέει ότι πάμε παράλληλα τα κτηριακά μας έργα, αλλά και την τοποθέτηση εξοπλισμού. Οριστικά να σας αναφέρω ότι πριν από λίγες εβδομάδες τοποθετήθηκε πρώτος εξοπλισμός από τον Ευρωπαϊκό Οργανισμό Διαστήματος για τη συμμετοχή μας στην παρατήρηση του αστεροειδούς, πάλι αστεροειδής, βλέπετε. Το βλέπουμε και τα ακούμε και φοβόμαστε λίγο. Εδώ δεν χρειάζεται να φοβάστε, είναι κάτι συνήθες. Συμμετέχουμε λοιπόν ενεργά σε αυτή την εμβληματική αποστολή της NASA, ως τα μοναδικά ευρωπαϊκά τηλεσκόπια, και σύν το χρόνο θα τοποθετείται ο εξοπλισμός, και στο τέλος θα έχουμε έναν διαστημικό κόμβο, το μεγαλύτερο στην Ανατολική Μεσόγειο. Συγχαρητήρια. Πρότυπο στην Ευρώπη. Συγχαρητήρια. Δύο ερωτήσεις θα σας κάνω που είναι έτσι κάπως πιο, όχι απλοϊκές αλλά απλές. Η πρώτη ερώτηση είναι καταρχάς, μιας και αναφερθήκατε στον αστεροειδή, ας ξεκινήσουμε από αυτό, τι εκτρέπει έναν αστεροειδή από την πορεία του, αν υποθέσουμε, όπως εγώ το φαντάζομαι, ότι συλλαμβάνεται, εντοπίζεται μάλλον, και η τροχιά του είναι χαρακτηρισμένη και κάποια στιγμή εκτρέπεται. Τι τον εκτρέπει από την πορεία του και απειλεί τον πλανήτη μας? Κοιτάξτε, η τροχιά όταν παρατηρείται ένας αστεροειδής, τότε τα τηλεσκόπια στρέφονται προς αυτόν, τον παρατηρούν και στη συνέχεια γίνονται υπολογισμοί έτσι ώστε να υπολογίσουν οι αστρονόμοι την τροχιά την οποία θα ακολουθήσει. Όσες περισσότερες παρατηρήσεις έχουμε, τόσο πιο μεγαλύτερη ακρίβεια μπορούμε να υπολογίσουμε την τροχιά. Τώρα, σε περίπτωση που θα μπορούσε να γίνει επικίνδυνος, μέχρι στιγμής δεν έχει βρεθεί κάτι τέτοιο. Είναι πάρα πολύ μικρή πιθανότητα, όχι όμως μηδενική. Δεν είναι μηδενική, έτσι. Να τη είδηση. Ναι, εντάξει, μηδενική πιθανότητα είναι πάντως πολύ πιο μικρή πιθανότητα από το να περπατήσω στον δρόμο και να πέσει κάτι από ένα μπαλκόνι για να με χτυπήσει το κεφάλι, έτσι. Είναι απλώς μικρότερη. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει όμως, στις πολιτικές που εκπονούνται για την πλανητική ασφάλεια, σε περίπτωση που χαρακτηριστεί δυνητικά επικίνδυνος, που δεν σημαίνει ότι η τροχιά του θα συγκρουστεί με τη γη, ότι η τροχιά του μπορεί να πλησιάσει αρκετά κοντά με τη γη. Έτσι. Μάλιστα, ναι.
τότε μπορεί να χαρακτηριστεί δυνητικά επικίνδυνος και σε αυτή την περίπτωση, ανάλογα το μέγεθος το οποίο έχει, μπορεί να εκπονηθούν διάφορες πολιτικές. Μέχρι στιγμής, όπως σας είπα πριν από ένα χρόνο, έγινε προσπάθεια με επιτυχία και εξετράπη ένας αστεροειδής μεσαίου μεγέθους, όπως λέμε, περίπου διαμέτρου 100 μέτρων, το οποίο είναι κάτι εκπληκτικό. Έτσι. Πριν από 20 χρόνια που είπατε προηγουμένως, δεν θα υπήρχε αυτή η δυνατότητα, δεν υπήρξε και η δυνατότητα παρατήρησης. Έτσι. Ναι. Και ίσως ξέρω, αστεροειδείς ή ουράνια σώματα να μην έχουμε ήδη την τεχνολογία να εντοπίσουμε αυτά, ή πλέον είμαστε σίγουροι ότι το μεγαλύτερο ποσοστό των σωμάτων αυτών τα εντοπίζουμε πλέον με την τεχνολογία που έχει αναπτύξει η Γη? Κοιτάξτε να δείτε, μέσα σε 20 χρόνια, μιας και δεν θέσατε αρχικά το ερώτημα αυτό, η τεχνολογία έχει κάνει άλματα στον τομέα της παρατηρησιακής αστρονομίας. Ναι. Πραγματικά άλματα, αλλά και στον τομέα της υπολογιστικής ισχύως, για να μπορούμε να υπολογίζουμε γρήγορα και με ακρίβεια τροχές. Λοιπόν, τώρα από εκεί και πέρα, ποτέ δεν μπορεί να είσαι 100% σίγουρος σε αυτά τα οποία παρατηρείς. Παρατηρούμε από το μικρό μας πλανήτη το διάστημα. Επομένως υπάρχει και πιθανότητα κάτι να ξεφύγει από τις παρατηρήσεις όταν παρατηρούμε τον ουρανό. Πάντως οι παρατηρησιακές μας δυνατότητες, θα λέγαμε, έχουν αυξηθεί εκθετικά τα τελευταία 2 χρόνια και χαρακτηριστικό είναι ότι θα λέγαμε ότι την τελευταία τετραετία, πενταετία πολύ δύσκολα να ξεφύγει κάτι το οποίο θα μπορούσε να ήταν επικίνδυνο. Ωραία. Κύριε Βασιλάκο, θα σας θέσω ένα ερώτημα που νομίζω ότι θα μου απαντήσετε με πρώτη λέξη τη λέξη δέος. Όταν παρατηρείτε από τα τηλεσκόπια το σύμπαν εκτός γης, τι αισθάνεστε και τι βλέπετε? Έτσι, δώστε μας μια εικόνα. Τι είναι, βλέπετε ας πούμε τη σελήνη πολύ κοντά, βλέπετε τους πλανήτες. Τι είναι αυτό που παρατηρείτε, που σας κάνει και εσάς εντύπωση σαν επιστήμονα τέτοιου επίπεδου? Ναι. Κοιτάξτε, καταρχάς παρατηρούμε το παρελθόν του σύμπαντος. Είναι κάτι το οποίο πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας πάντα. Έτσι. 500 χρόνια πριν είναι κάθε λάμψη που βλέπουμε των άστρων. Βέβαια, περίπου. Θα σας πω, όταν παρατηρούμε αντικείμενα τα οποία είναι σχετικά κοντά μας, τότε μπορούμε να τα παρατηρούμε στο παρελθόν, αλλά στο κοντινό παρελθόν. Θα δώσω ένα παράδειγμα. Τον ήλιο, όταν θα τον παρατηρήσετε αύριο το πρωί, το βλέπετε όπως ήταν περίπου πριν 8 λεπτά. Γιατί το κάνει το φως να έρθει από εκεί σε εμάς με μια ταχύτητα 300.000 χιλιόμετρα. Ξέρετε ότι το φως ταξιδεύει με 300.000 χιλιόμετρα το δευτερόλεπτο. Άρα, αν κάνετε τους υπολογισμούς από τον ήλιο στη γη, κάνει περίπου 8 λεπτά. Άρα, αύριο το πρωί, όταν θα δείτε την ανατολή του ηλίου ή τη δύση ή τον ήλιο μας, θα το δείτε όπως είναι πριν 8 λεπτά. Άρα, πρέπει να πλησιάσω όλα αυτά τα δευτερόλεπτα επί 300.000 χιλιόμετρα, οπότε χαοτικός αριθμός. Άρα, με τα μεγάλα τηλεσκόπια τα παρατηρούμε μεγάλους μακρινούς γαλαξίες και τα λοιπά, παρατηρούμε πολύ πίσω στον χρόνο. Χαρακτηριστικά να σας πω ότι με το μεγάλο τηλεσκόπιο της Ελλάδας, τον Αρίσταρχο, μπορούμε να παρατηρούμε περίπου το σύμπαν όπως ήταν πριν από 7 δισεκατομμύρια χρόνια. Αν αναλογιστείτε ότι η ηλικία του σύμπαντος είναι περίπου 14 δισεκατομμύρια χρόνια, παρατηρούμε τη μισή ηλικία του σύμπαντος με τον Αρίσταρχο. Με μεγαλύτερα τηλεσκόπια μπορούμε να φτάσουμε στις σχατιές του σύμπαντος. Δηλαδή να παρατηρούμε γαλαξίες οι οποίοι στο δικό μας παρόν δεν υπάρχουν. Υπάρχουν σχατιές του σύμπαντος, υπάρχει τελειώνει κάπου αυτό το σύμπαν? Τι θα γίνει, πότε θα απαντηθούν τα ερωτήματα αυτά? Ίσως ποτέ να μην τα προλάβει η γενιά μας, κύριε Βασιλάκο. Όχι, δεν είναι έτσι. Στην επιστήμη της κοσμολογίας, γιατί εγώ είμαι κοσμολόγος, με αυτά τα ερωτήματα, δηλαδή τα ερωτήματα πώς γεννήθηκε ο κόσμος, πώς εξελίσσεται το σύμπαν, τι θα συμβεί στο μέλλον κτλ. Υπάρχουν συγκεκριμένες θεωρίες για το τι θα γίνει στο μέλλον, αλλά σχετικά με το παρελθόν είναι αυτό που σας είπα. Με τα μεγάλα τηλεσκόπια παρατηρούμε το σύμπαν στο παρελθόν. Άρα, παρατηρώντας το σύμπαν, φανταστείτε, από πολύ πολύ μακριά μέχρι πολύ πολύ κοντά, τι κάνουμε? Κάνουμε μια ανακατασκευή της κοσμικής ιστορίας. Επομένως, ξέρουμε λοιπόν πότε δημιουργήθηκαν οι πρώτοι γαλαξίες, ξέρουμε πότε δημιουργήθηκαν οι πρώτοι αστέρες, πώς αλληλεπιδρούν αυτά τα σώματα και προσπαθούμε με διάφορες θεωρίες να περιγράψουμε το σύμπαν, το πώς γεννήθηκε και το πώς εξελίσσεται. Αυτό είναι ο χωροχρόνος, είναι ο χωροχρόνος ή κάνω λάθος? Ναι, ο χωρόχρονος είναι το υπόβαθρο μέσα στο οποίο το σύμπαν διαστέλλεται, εξελίσσεται. Και τώρα βεβαίως υπάρχουν, σύμφωνα με τις τωρινές συνθήκες που επικρατούν στο σύμπαν, μπορούμε να κάνουμε και προβολές για το τι θα γίνει στο μέλλον αναφορικά με τη συνολική διαστολή του σύμπαντος. Τι θα γίνει, για να βγάλουμε την είδηση? Ναι, να σας πω λοιπόν. Κοίτα, οι τελευταίες μελέτες δείχνουν ότι
Καταρχάς, η διαστολή του σύμπαντος τα τελευταία 7 δισεκατομμύρια χρόνια είναι επιταχυνόμενη. Τι σημαίνει επιταχυνόμενη? Σημαίνει ότι όσο περνάει ο χρόνος, η ταχύτητα με την οποία διαστέλλεται το σύμπαν αυξάνει. Αυτό είναι ένα μυστήριο. Δεν μπορούμε να το κατανοήσουμε ακριβώς. Για ποιος είναι ο μηχανισμός δηλαδή που σπρώχνει τη διαστολή του σύμπαντος? Σημαίνει ότι κάτι υπάρχει, κάποια ενέργεια η οποία φουσκώνει γρήγορα το σύμπαν, ειδικά τα τελευταία 7 δισεκατομμύρια χρόνια. Εάν αυτό λοιπόν ισχύει και στο μέλλον, το σύμπαν στο μακρινό μέλλον μετά από 10-20 δισεκατομμύρια χρόνια ουσιαστικά θα επιταχύνεται συνεχόμενα και ουσιαστικά δεν θα υπάρχουν νέοι γαλαξίες. Ήδη τώρα λόγω της επιταχυνόμενης διαστολής το δικό μας παρόν έχουμε πολύ μικρή παραγωγή νέων γαλαξιών. Αυτό θα σταματήσει διότι καθώς το σύμπαν διαστέλλεται με τον επιταχυνόμενο ρυθμό, δεν αφήνει τη βαρύτητα να συσσωρεύσει την ύλη και να φτιάξει νέους δογμές. Καταλάβατε? Ναι, επομένως, βέβαια. Αυτό θα συμβαίνει στο μέλλον σύμφωνα με τους υπολογισμούς. Μετά από 10 δισεκατομμύρια χρόνια που είπατε, έχω ένα ραντεβού προγραμματίσει τότε, αλλά μάλλον θα το αναβάλω. Ένα τελευταίο, κύριε Βασιλάκο, γιατί πραγματικά είναι εκπληκτικά όσα μας λέτε και μαγευτικά, και εγώ σας ακούω πραγματικά με πολύ ιδέως. Μας πιέζει αφόρητα ο χρόνος. Μία ερώτηση. Μου είπατε ότι ετοιμάζετε μία εκδήλωση τη Δευτέρα, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, τη Δευτέρα ετοιμάζουμε μια εκδήλωση στη συνεργασία με την Κυπριακή Πρεσβεία, την Ελλάδα, το Εθνικό Αποδεικτηριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών, όπου θα μιλήσουμε για την διαστημική καινοτομία. Διότι ξέρετε ότι το διάστημα είναι ένας δυναμικά εξελισσόμενος χώρος, όχι μόνο επιστημονικά, αλλά και αναπτυξιακά και για θέματα οικονομίας. Συνεπώς θα μιλήσουμε για αυτά τα θέματα τη Δευτέρα. Υπάρχουν εξαιρετικοί ομιλητές, συνάδελφοι βεβαίως. Πού θα γίνει το συνεδρίο? Θα γίνει, νομίζω, Ξενοφόντος 3, είναι στο κτίριο της Κυπριακής Πρεσβείας. Στην Κυπριακή Πρεσβεία. Τι ώρα? Ξεκινάει η ημερίδα από το πρωί, νομίζω. Είναι από τις 10 η ώρα και είναι μέχρι το μεσημέρι και με διάφορους ομιλητές. Ωραία. Διαστημική καινοτομία, λοιπόν. Διαστημική καινοτομία. Πολύ ωραία. Να υποθέσουμε ελεύθερη είσοδο ότι θα είναι. Ναι, υπάρχει ελεύθερη είσοδος. Εσείς θα μπορούσατε να έρθετε και βεβαίως νομίζω ότι δεν υπάρχει πρόβλημα. Βέβαια, δεν γνωρίζω ακριβώς τώρα τη λεπτομέρεια. Ναι. Ωραία, θα το ψάξουν και οι ακροατές μας όσοι ενδιαφέρονται. Εγώ θα έρθω, γιατί όλα αυτά μου προκαλούν ένα τρομερό ενδιαφέρον, και ο ουρανός, το διάστημα και όσα περιγράφετε, κύριε Βασιλάκο, πραγματικά σας ζηλεύω. Λατρεύω το επάγγελμά μου, αλλά αν είχα τη δυνατότητα να ακολουθήσω και ένα άλλο πεδίο, θα ήταν αυτό της αστρονομίας. Δηλαδή είναι αριστούργημα. Αυτός ο χώρος με μαγεύει. Να σας πω μόνο κάτι, αν έχω έτσι 30 δευτερόλεπτα. Βεβαίως. Στη δική μας περίπτωση κάνουμε το χόμπι μας εργασία. Έτσι. Όταν πάμε το πρωί στο γραφείο, πάμε με χαρά, γιατί να δούμε τους συνεργάτες μας, τους φοιτητές μας, τις ομάδες μας, και νιώθουμε ότι κάνουμε κάτι, προσφέρουμε, κάνουμε έρευνα. Και γι' αυτό λοιπόν θέλω να περάσω και μήνυμα στα νέα παιδιά. Ο χώρος της έρευνας έχει ανάγκη από νέους επιστήμονες, έχει ανάγκη από νέο αίμα. Και πρέπει ο κόσμος να γνωρίζει, και ειδικά τα νέα παιδιά, ότι στην Ελλάδα γίνεται έρευνα αιχμής, υπάρχουν ισχυρές ερευνητικές ομάδες και μπορούμε να ανταγωνιστούμε θα έλεγα και επί ίσης όρης σε συγκεκριμένες θεματολογίες τους συναδέλφους μας στην Ευρώπη. Άρα ο χώρος των μαθηματικών, της αστρονομίας αναζητούν την επόμενη γενιά και υπάρχει πεδίο δόξης λαμπρό, σωστά? Έτσι λέω. Κύριε Βασιλάκο, πραγματικά σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Μεγάλη τιμή και πολύ ωραία, πολύ μεγάλη χαρά μου για όσα συζητήσαμε και απόψε. Σας εύχομαι κάθε επιτυχία στο έργο σας, να έχουμε νέα σας τακτικά για να δούμε πώς εξελίσσεται και το σύμπαν, και θα τα λέμε, πιστεύω, να θέλετε κι εσείς πολύ συχνά. Σας ευχαριστώ πολύ για το βήμα που μου δίνετε. Να είστε καλά, κύριε Βασιλάκο. Καλό σας βράδυ.